Παιδιά, Hey guys! σήμερα θα προσπαθήσουμε να κλέψουμε διάφορους σπόρους. Με αυτό. Είμαι εγώ. Αυτό το έτυχα. Ήμουν πολύ τυχερός. Είναι 0,5% να το πεις. Όχι ρε, 1,5. Και θα πάμε σε κανονικό σερβερ. Τι κάνετε, πώς είστε, έχουμε καιρό να σας δούμε. Α, και αυτή είναι η fake φάρμα. Αχω, κανονική. Τι είναι αυτό, δεν θέλω καν να το δω. Έλα Λάζαρε λίγο. Έλα λίγο. Αυτή, Έλα λίγο να σου... Κάτσε. Έλα λίγο στην φάρμα μου. λίγο αυτή να είναι σου δείξω η κανονική μου φάρμα. κάτι. Έλατε λίγο στη φάρμα μου. Έκανε ένα giant Λάζαρε, pinecone που έλα είχα λίγο. 2 δις. Έλα λίγο Λάζαρε. Κάτι στη τέτοιο. φάρμα μου. Έλα λίγο στη Έρχομαι. φάρμα μου. Τώρα παίρνω pet για να κάνω πιο μεγάλο το red Έλα fox. λίγο. Έρχομαι. Κοιτάξτε παιδιά, εγώ τι έχω. Και εγώ το έχω αυτό. Έχω taco fern. Έχω πάρει επίσης prickly fruit. Και αυτό για να το τύχω το taco fern έπρεπε να δώσω ένα πράγμα που έκανε 2 δις. Παιδιά, τώρα θα σας δείξω την άλλη μου τη φάρμα. Άντε θα μου βάλεις. Και σε μένα. Φαίνεται λίγο. Θα σου κάνω μια. Ωχ, έκανα teleport. Δεν ξέρω παιδιά. Ωχ, Αλλά καλά για κάνω κάποιο βλακίες. Αφού σε λέει ένα χρονόμετρο έχει. Δεν μπορείς να το κάνεις όποτε θες. Τότε πέρασε το χρονόμετρο. δεν έκανα και μια σούπα και με έτυχε ένα αυγό. Δεν σας το έδειξα. Παιδιά, θα σας πούμε την συνταγή για να παίρνετε όλα τα καλά τα πράγματα. Θα σας πω δηλαδή τις συνταγές. Ακούστε με. Πάμε τώρα λίγο σε κανονικό σερβερ. Ακούστε με λίγο να ακούσετε τις Όχι συνταγές. ακόμα. Πάμε να ανοίξουμε λίγο. Τι να. Το ίδιο πάλι. Το ίδιο. Παιδιά. Τώρα θα πάμε λίγο σε κανονικό σερβερ. Να αλλάξουμε τη φάρμα, Το καταλάβατε. καλύτερο που μπορείτε να φτιάξετε, παιδιά, είναι να φτιάξετε ένα τέτοιο. Διέσλασε. Όχι ακόμα. Κάτσε. Οχ, πώς μπήκαμε εδώ. Σίγουρα δεν αλλάξαμε σερβερ. σερβερ. Teleport. Σίγουρα όντως δεν αλλάξαμε σερβερ. Οκ, εντάξει, το παραδεχόμαστε. Τώρα ο Λάζαρος θα προσπαθήσει να κάνει αυτό το πράγμα. Να κλέψει seeds. Μακάρι να ήταν κάποιος με Candy Blossom, θα ήταν ωραίο το βιντεάκι. Αυτό θα ήταν άπεχτο. Καλά, τώρα θα με δώσει ένα coconut να πούμε. Έχουν μόνο ένα coconut και ένα μήλο. Και ένα Bro. dragon fruit. Δεν Να έχει. αλλάξουμε σερβερ. Τι είναι αυτό, τι να πάρω. Ναι, όντως. Κρατάει μια ντομάτα. Αν θέλετε μπορούμε να παίξουμε αυτό που παίζετε μαζί. Με τον Παναγιώτη και με τον Λάζαρο. Τι με έδωσε. Αλέξανδρε, θέλεις να πεις. Μπρο, με έκανε friend, oh my god. Αυτό είναι ωραίο. Εκείνη η σούπα, έβαλα μια ντομάτα που δεν υπήρχε λόγος. Να, και εγώ έχω το taco fern, εντάξει. Τώρα ας το ανοίξω. Καθίστε λίγο. Καθούς, έλα, ανοίξω. Ωραία, μπήκαμε. Όχι, αφού... Bro, your position is level 1. Τώρα, ναι, μπρο και μπρο. Να πατήστε εμένα. Πάμε τον iPhone. Ωραία, μπήκαμε. Μπήκε ένας ISO speed. Ποιος θα είσαι στο σπίτι. Τι είπε? Σιγά να μην του δώσω το... Ποιο. Bro, τι είχε. Θέλει να πάρει το Red Fox. Ο καλό. Με Elephant Ear που κάνει 300.000. Ναι. Τώρα περιμένουμε. Ο σκοπός μας είναι για το Red Fox να πάρει κάτι. Όχι να πάρει ένα συγκεκριμένο φρούτο. Μπορεί να κάνουμε και βίντεο που θα προσπαθεί να πάρει το Red Fox, θα προσπαθούμε να μπαίνουμε σε servers που να έχουν Candy Blossom και πολλά άλλα. Ναι.
Αλλά να μην έχει μόνο καρότα. Ναι, Ας πούμε, δηλαδή, όταν πάει. πράγμα. Πόσα likes. Παραντάσει. Για να δούμε τι αυγό έχει. Στο 5 eggs. Μμμ. Δεν ξέρω κάνω. Τώρα μπαίνω από το κανονικό μου λογαριασμό, γι' αυτό έχω. Τα καλύτερα πράγματα. Ω, Paradise Egg. Paradise Egg έχει. Paradise. Για να δούμε, μπορούμε να πάρουμε μιμικό οκτώβους. Να μην μου τύχει Ostrich, Peacock και Capybara. Το Scarlet Miko, εντάξει. Το αφήνω κι εγώ εδώ παρέα με το γουρούνι. Γιατί δεν μπορώ, το θέλω. Γιατί δεν έχεις λεφτά. Θα με δώσει. Πω, τύχη. Στο να βγει 14 λεπτά. Λάζερ, δώσ' του ένα φρούτο για να αυτό πάρει, γιατί μετά θα κλαίει. Κάτσε. Πάμε, έλα. Διοσύντου, Τώρα, κάτσε. Τι λέτε να μας έτυχε στο Σίτσο. Απλά πείτε μου πότε θα ξεκινήσετε στο βίντεο να ξέρω να Έχουμε ξεκινήσει. Έλα, δεν πειράζει. Εντάξει. μου είπες ότι ξεκίνησες. Ξαναξεκινήσαμε. Πήραμε ένα σπόρο εγώ. Δες τι πήρα. Τι, Όχι από το Red Fox. Twisted. Εγώ έκανα το. Τι είναι το Twisted αυτό. Αυτό το σουκαράπλ που είναι. Τι σου τώρα. Έχει μπαμπού seed, δεν έχει κάτι άλλο. Θα βρω αυτές τις πίνακες. Κάτσε αυτό. Όχι, όχι. Μα την μπανάνα. Θα σου ρίξω Αυτό. και μια τέτοια Αυτά. Τι σου έχει πετύχει τώρα, Λάζαρο. Δες, θα αναβαθμίσω το τέτοιο. Δες τι έχω πάρει. Αυτό, αυτό και αυτό. Το level up lollipop. Τυχερέ. Πού είναι το Red Fox. Κάτσε ρε κλέβει. Αλλά το όχι. Να στο κάνω εγώ. Όχι. Βάλε και το άλλο, το medium. Αφού δεν το έβαλα. Το έβαλα. Αυτό βάλε. Δεν το βάλεις Να έτσι. το βάλω. Κάτσε. Τώρα που να κινείται. Το έβαλα. Βάλε ξανά. Το boost. Δεν μπορείς. Δεν μπορείς δεύτερη φορά. Γιατί? Βάλε το τώρα το Ω! level up lollipop. Φεύγει. Πού πάει. Πού πάει. Όπα. Πού πάει. Κάκτο seed. Κάκτο. Έλα. Αυτό δεν μπορούσε να με δώσει. Γι' αυτό. Όντως. Έλα, με έδωσε ένα κάκτο. Δεν πειράζει. Το έκανα το boost. Βάλε level up lollipop. Να πάει 11 ετών. Το κάνει κατευθείαν. Αν πάει εδώ πέρα θα σου δώσει μου μέλλον. Κάτσε, άμα το κάνω ξανά. Φανταστείτε να του δώσει μου μέλλον. Όντως θα. Το έχει κάνει, δεν με αφήνει. Στο το λόλιτο. Το έχεις κάνει level up ήδη. Πόσο έγινε? 15. 15, ωραία. Κάτι όμως Να του δώσω κι άλλα. αυτό δεν το είδες. Έχω κι άλλα. Το χρόνο. Για να δούμε.
Δεν έχω basic, όχι. Basic λέει. Medium, τι, medium, XP. Αυτό σε δίνει XP ρε, το pet. Ναι, όντως. Ένα, αυτό σε δίνει XP δες. Το ξέρω, βάλτε το. Το έβαλα. Αλήθεια. Ναι. Ωραία. 15 ετών σήμερα που το πήρα. Για να δω. IQ. Δες λίγο τα IQ του. Έχεις, ναι. Ο Τζόρτζι είναι. Τζόρτζι το λένε το τέτοιο. Τζόρτζι έχει το όνομα σας. Εγώ το ονόμασα. Έτσι το έβαλα. George. George, good boy. Καλά, κάκτο. Τέλος πάντων. Εάν σου δώσει όμως μόνο μέλλον. Θα του λέω good boy. Να, θα τη βάλω όλο αυτό, όλο αυτό, όλο αυτό, όλο αυτό. Δεν θα με νοιάζει καν. Άλλαζε ρε. Έλασε Δεν έχει τίποτα. ένα ροκοδάκι. XP boost έχει ξανά. Εννοώ. Πού είναι. Μπρο, δεν είσαι στη φάρμα μου. Μπρο. Δεν θα με δώσει ούτε καν τι που κάνω πολλά Boost λεφτά. already. Το έχω Να κάνει. ζερε. Δώσ' του κάτι που κάνει λεφτά για να πάρει το Paradise Fair. Έλα, ζερε. Τι εννοείς. Βάλει την άλλη σου τη φάρμα για να του δώσει κάτι που κάνει λεφτά για να πάρει το Paradise Pet. Πήρα αυτά που βγήκανε και τώρα. Από όλα αυτά. Τι είχες πει. Δώσε στον Αλέξανδρο ένα τέτοιο. Έχω δώσει. Έχει 100 εκατομμύρια. Το πήρες, Αλέξανδρε. Όχι. Πήγαινε πάρ' το. Δεν μπορώ. Μα πόσο λεφτά έχει. Λάζε, κι Τα άλλο. ξόδεψε. Εγώ δεν του δίνω. Αφού τα ξόδεψε. Να πάρω αυτά που βγήκαν. Τώρα σε λίγο θα κλείσει και το βίντεο. Ναι. Φαντάσου όμως να μην σου δώσει τέτοιο Moon Melon και να σου δώσει Elephant Ears που είναι Divine. Ανεργάτη. Ναι. Ένα τέτοιο να σου δεν καλά. Άλλη μια φορά έστω. Ready, έλα, όλα. Θα είναι λίγο αργό το βίντεο, αλλά είναι σημαντικό για να φύγουμε μετά, οπότε γι' αυτό είναι λίγο άκυρο αυτό το βίντεο που κάνουμε, αλλά το κάνουμε έτσι για εσάς. Για εσάς τους 20 εγγεγραμμένους που είστε. Και κάποιοι. Κάποιοι δεν έχουν αγοράσει. Αλλά ρε. Πόσα λεπτά θέλει. Ποιο? Α, τώρα. Αν μου τσιμπήσει. Μπρο, Το feed, τι κάνει. με πήρε λεφτά. Ποια. Το κράβο. Α, δες. Τι? Θα πάω από μένα ένα μαρτάρι. Έβαλα επιτέλους την άλλη μου τη φάρμα. Δείτε λίγο την άλλη μου τη φάρμα πως είναι. Λάζαρε, έλα λίγο να τη δείξεις. Κάτσε. Ωραία, το έκανα. Έλα λίγο. Όχι ακόμα, κάτσε. Τι είναι. Να κάνουμε πίσω έχεις Έλα, θα κλέψει. Τι θα κλέψει? Τι έκλεψε? Τώρα πάει, δες. Έλα να δεις. Έλα να δεις. Apple θα πάρει. Apple. Πού το ήξερες. Μα το είδα. Σου το έδωσε? Ναι. Είσαι λίγο κάτι. Έλα λίγο, Ράζερ, τι θα Αυτή κάνει? είναι η φάρμα του Παναγιώτη. Ελάτε να σας κάνω ένα tour. Ελάτε λίγο.
Έχω 150 εκατομμύρια Sugar Apple. 100. Έχω 5-6 Ember Lily. Έχω κάτι κάκτους για τη μαγειρική. Έχω ένα Elder Strawberry, κάτι πιπεριές. Αυτό δεν το δίνω. Έχω κάτι λίγα έτσι Beanstalk, λίγα. Κάτι Burning Bud και κάτι Giant Pumpkin. Τίποτα το ιδιαίτερο. Κοιτάξτε εδώ cosmetics που Κοιτάξτε λεφτά που έχω χαλάσει για να πάρω όλα αυτά. Κοιτάξτε εδώ πόσα λεφτά έχω χαλάσει για να πάρω Έχω όλα. 29 τρισεκατομμύρια. Έχω 29 τρισεκατομμύρια. Καλά, ήρθε ένας και του ζήτησε όλο το ταπέτι και αυτός δεν έχει. Ναι, είναι Καλά, λογικά, άμα έχει σκυλί. Αυτό ήταν. Άμα σας άρεσε, like και subscribe. Και τα λέμε